Το σκάμε λίγο στην αρχή και μετά το ψιλοφέρουμε το κάνει και παίζει ωραία. Τι έκανε. Έλα ρε. Πολύ σκόνη ρε, πολύ σκόνη. Μας πεθάνετε με τη σκόνη με τα κολαυτοκίνητά σας. Δεν έχετε σπίτι για να κάτσετε. Κοντζά μαντράχαλη παίζετε με τηλεκατευθυνόμενα. Ναι, αυτό είναι. Πώς φαίνεται αυτά τα ζευγλάσιχα? Ωραία. Εκκίνησης έχω πάντως, αφού μου σηκώνει σούζα εμένα. Έλα. Έλα, πηγαίνετε εκεί πέρα και ξεκινήστε. Ένα. Έλα τώρα. Ένα. Ένα, δύο, τρία, πάμε. Από πάνω που λέμε. Φίλε, τα 300 τα έχουμε περάσει όμως εκεί. Τα 300 μέτρα. Πρέπει να φέρω μάσκα άλλη φορά. Απολαύσαμε. Βάλτε το καπάκι να φαίνεται ωραίο, ωραία. Ρε, άμα είχα το τέτοιο θα στο βάζα εξάσελο, Νίκο, να βλέπω. Καλά, εξάσελο μ' είχες. Άντε γεια. Έκοψα. Άντε γεια. Έδειξα ανωτερότητα, φίλε. Καλά, λογικό είναι με τέτοια λάστιχα. Καλά, εσύ σοβαρός ρε Νίκο. Είσαι 8 βολτ πιο πάνω από μένα ρε, και με περνάς ένα μέτρο ρε φίλε. Σιγά. Θα δω να γίνει. Έδειξε αυτή η σούζα, Καλά, θέλω να δω τι βλάβες θα δω το βράδυ που θα το λύσω. Σα κούμπησα. Να το καθαρίσω. Πρόσεχε. Έχω και 3 να βάλω μετά να χαρίσω, δεν σου δεν πάει. Τέλος, εντάξει, γιατί θα έχουν